Καλημέρα σας. Η σχετικότητα του χρόνου είναι πάντα έτσι. Τι να κάνουμε. Ξεκινήσαμε λίγο αργότερα και περιμένουμε κι άλλες αφίξεις στην δεύτερη μέρα του συνεδρίου Κληρονομήματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τσακανίκα και λοιποί συγγενείς που μου κάνατε την τιμή να με έχετε φωνάξει εδώ στην υπέροχη πόλη σας. Είστε πολύ φιλόξενοι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Καημενάκη, ελάτε για την παρουσίαση. Έχετε ετοιμάσει πολύ ωραία πράγματα από ό,τι βλέπω εδώ. Να σας ακούσουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι εδώ με την ιδιότητα του Προέδρου του Συλλόγου Επαγγελματιών Τουρισμού Αλυσίας. Θέλω με τη σειρά μου να ευχαριστήσω την Ένωση Ξενοδόχων για την πρόσκληση και φυσικά για την ευκαιρία που μας δίνει να προβάλλουμε την περιοχή της Αλυσίας σαν έναν ανερχόμενο τουριστικό προορισμό, αλλά και τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού της. Ο Σύλλογος Επαγγελματιών ιδρύθηκε περίπου πριν 1,5 χρόνο και με σκοπό να κόψουμε δρόμο, να φτάσουμε πιο γρήγορα στον προορισμό μας, γιατί δυστυχώς οι αγκυλώσεις και οι γραφειοκρατίες που υπάρχουν στους Δήμους, στις περιφέρειες, στα επιμελητήρια, στην πολιτεία γενικότερα, οι παθογένειες, φρενάρουν λίγο το όραμά μας. Έτσι λοιπόν, μέσα από επιστημονικά δεδομένα αλλά και τη διεθνή βιβλιογραφία καταγράψαμε τα ισχυρά πλεονεκτήματα που έχει η περιοχή μας και είμαι εδώ σήμερα για να σας τα παρουσιάσω και να πετύχουμε ένα στόχο που είναι η τουριστική ανάπτυξη της περιοχής, αλλά και να κάνουμε την Αλυσία έναν προορισμό 365 μέρες το χρόνο. Η Αλυσία αποτελεί ένα ανερχόμενο τουριστικό προορισμό της Αττικοκανανίας. Είναι ένα μοσαϊκό τοπίο που συνδυάζει τα πάντα: βουνό, πεδιάδα, θάλασσα και ένα σύμπλεγμα νησιών που βρίσκονται μια ανάσα από τις ακτές της. Διατηρεί πάρα πολύ έντονα στοιχεία της ιστορίας και του πολιτισμού και έχει δυνατότητες ανάπτυξης σχεδόν όλων των εναλλακτικών μορφών τουρισμού, όπως είναι ο οικοτουρισμός, ο θρησκευτικός, ο φυσιολατρικός τουρισμός. Η αυθεντικότητα της περιοχής και η ηρεμία προσελκύουν πάρα πολλούς επισκέπτες κάθε χρόνο και σκοπός μας είναι ο κάθε επισκέπτης να αποτελέσει ένα πρεσβευτή για την περιοχή μας. Γεωγραφικά χαρακτηριστικά: συνδυάζει πλούσια φύση, ορεινά τοπία, περιλαμβάνει 5 οικισμούς, το Μύτικα, την Κανδύλα, το Βάρνακα, την Παναγούλα και το Αρχοντοχώρι, όπως επίσης τα κανονικά όρη και περιοχές Natura όπως είναι το όρος Τσέρεκας. Το φυσικό περιβάλλον προσφέρεται για ιδανικές συνθήκες για εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Γεωγραφικά ευνοείται πάρα πολύ στην περιοχή μας η ανάπτυξη του ήπιου και βιώσιμου τουρισμού. Ιστορική μας ταυτότητα. Η Αλυσία είναι μία από τις σημαντικές αρχαίες πόλεις της Ακανανίας. Διαθέτει ιστορικά και αρχαιολογικά μνημεία μεγάλης αξίας. Τα ερείπια και τα μνημεία μαρτυρούν μακραίωνη παρουσία στην περιοχή πολιτισμού και η ιστορία συνδέεται με την ανάπτυξη της αρχαίας Ακανανίας και του Ιωνίου χώρου. Η ανάπτυξη της πολιτιστικής κληρονομιάς μπορεί να ενισχύσει πάρα πολύ τον πολιτιστικό τουρισμό. Ποια είναι τα αρχαιολογικά μνημεία και οι χώροι μας? Πάρα πολύ σημαντικά τμήματα της αρχαίας Αλυσίας από τα κυκλόπια τείχη σώζονται στον οικισμό της Καντήλας. Στην θέση Καστρίο, που είναι η οχύρωση Καστρί, το πιο σημαντικό κάστρο μας, υπάρχει ανάγλυφη μορφή της ελληνικής μυθολογίας. Τα μνημεία αυτά αναδεικνύουν τη μακραίωνη ιστορία της περιοχής και η αξιοποίησή τους μπορεί να ενισχύσει τον πολιτιστικό τουρισμό. Άλλα μνημεία, βλέπετε κάτω αριστερά, είναι το φράγμα του Βάρνακα που αποτελεί ένα τεχνολογικό επίτευγμα για την περιοχή και ακριβώς από πάνω του μια ανάσα βρίσκεται το κάστρο του Βάρνακα σε πάρα πολύ καλή διατηρημένη κατάσταση. Σε άριστη κατάσταση επίσης διατηρείται και ο πύργος στο Αρχοντοχωρίο, όπως βλέπετε πάνω και δεξιά, και κάτω βρίσκεται το ηρώ του Ηρακλέως που είναι στην είσοδο του Μύτικα, ακριβώς δίπλα στο κύμα. Εδώ βλέπουμε στην θέση Καστρί λοξευμένη πάνω σε βράχο την ανάγλυφη παράσταση σε μορφές της ελληνικής μυθολογίας. Εκκλησίες και θρησκευτικός τουρισμός της περιοχής. Η περιοχή της Αλυσίας διαθέτει ιστορικές εκκλησίες και μικρά εξοκλήσια. Όλοι αυτοί οι ναοί αποτελούν σημαντικό στοιχείο της τοπικής παράδοσης και του πολιτισμού. Θρησκευτικές γιορτές και πανηγύρια προσελκύουν επισκέπτες κάθε χρόνο, όπως είναι η εκκλησία που βλέπετε εδώ, είναι η Αγία Ελεούσα που βρίσκεται ακριβώς δεξιά του Μύτικα και έχει υπέροχη θέα. Συνδυάζεται με το τοπικό πανηγύρι τον Αύγουστο. Ο θρησκευτικός τουρισμός συμβάλλει στη διατήρηση των τοπικών εθήμων και οι εκκλησίες συνδυάζονται αρμονικά με το φυσικό τοπίο της περιοχής, όπως βλέπουμε εδώ παρακάτω.
Αριστερά είναι η Ζωοδόχος Πηγής, η οποία έχει ενταχθεί με το Δήμο τελευταία σε ένα πρόγραμμα διατήρησης και αναστήλωσης, είναι Βυζαντινή Εκκλησία. Πάνω και δεξιά είναι η Εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, που είναι ακριβώς μέσα στο βράχο, πολύ εντυπωσιακό, μια πολύ εντυπωσιακή εκκλησία. Και κάτω και δεξιά είναι το μοναστήρι της Τζαμπατίνας, που είναι στο Αρχοντοχώρι και συνδέεται με την Ελληνική Επανάσταση. Δίπλα ακριβώς στο Μύτικα υπάρχει μια Βυζαντινή Εκκλησία, η Αγία Σοφία, που ερείπια της σώζονται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, όπως βλέπετε. Ο Μύτικας για μας, ο παραθαλάσσιος οικισμός της Αλυζίας, αποτελεί μια παραθαλάσσια πύλη. Είναι στην ουσία, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, η αιχμή του δώρατος για την ανάπτυξη της περιοχής της Αλυζίας. Συνδυάζει ομορφιά, ήρεμο περιβάλλον, καθαρές ακτές. Το λιμάνι συνδέει την περιοχή με τα απέναντι νησιά, τον Κάλαμο και τον Καστό, αλλά και τα πιο μικρά. Προσελκύει πάρα πολλούς επισκέπτες κάθε χρόνο και ενισχύει την ταυτότητα της Αλυζίας. Εδώ βλέπετε τον Μύτικα σαν μια πύλη που συνδέει τη θάλασσα με το βουνό και το αντίστροφο. Και ο Σύλλογος Επαγγελματιών δημιούργησε πάνω στο σκοπό αυτό της σύνδεσης του βουνού με τη θάλασσα ένα 8ήμερο οδηγό επισκέψεων στην περιοχή, που συνδέουμε όλα τα θρησκευτικά και εκκλησιαστικά μνημεία που είδατε, μαζί με τα μονοπάτια, μαζί με τον αθλητικό τουρισμό που θα δούμε παρακάτω, μαζί με τα νησιά. Είναι ένας 8ήμερος οδηγός, αλλά και στην τελευταία ημέρα συνδέουμε και τον αγροτουρισμό που θα τον δούμε και λίγο παρακάτω. Αυτό βρίσκεται σε ψηφιακή μορφή, αλλά και σε έντυπη, και διανέμεται σε όλα τα ξενοδοχεία και σε όλα τα accommodation της περιοχής. Με την ευκαιρία φέτος της συμμετοχής μας σε 3 διεθνείς εκθέσεις, που μας άνοιξε λίγο την πόρτα η Περιφέρεια και ο κύριος Ακελαρόπουλος, που τον ευχαριστούμε, συμμετείχαμε σε 3 διεθνείς εκθέσεις και φτιάξαμε έναν τουριστικό οδηγό με όλες τις παροχές υπηρεσιών της περιοχής, όπως βλέπετε εδώ, το accommodation, υπηρεσίες εστίασης κλπ. Και περνάμε τώρα στο φυσιολατρικό τουρισμό της περιοχής, καθώς διαθέτουμε ένα πλούσιο φυσικό περιβάλλον με βουνό και θάλασσα. Τα κανονικά όρη υψηλής περιβαλλοντικής αξίας, όπως επίσης και η περιοχή Natura, το όρος Τσέρεκας, που βρίσκεται δεξιά του Μύτικα. Η περιοχή είναι ιδανική για πεζοπορία, εξερεύνηση και παρατήρηση της φύσης. Το φυσικό τοπίο προσφέρει ηρεμία και αυθεντικές εμπειρίες. Ο φυσιολατρικός τουρισμός συμβάλλει στη βιώσιμη ανάπτυξη της περιοχής μας. Την αυθεντικότητα την καταδεικνύει από το δρόμο για Μύτικα ως τη Λευκάδα, μια αυτόχθονη ελληνική φυλή μαύρου γουρουνιού που δείχνει τον αυθεντικό χαρακτήρα της περιοχής μας. Τη συναντάμε πάρα πολύ συχνά. Περιοχές Natura και ακανονικά όρη. Τα κανονικά αποτελούν μια από τις σημαντικότερες προστατευόμενες περιοχές της Δυτικής Ελλάδας. Ανήκουν στο δίκτυο Natura και είναι μια κυβωτός για μας βιοποικιλότητας. Η περιοχή φιλοξενεί σπάνια είδη χλωρίδας και πανίδας, το δάσος της Μαύρης Ελάτης, όπως και οι αραιές στο Μπούμιστο, το φυσικό τοπίο είναι ιδανικό για πεζοπορία και εξερεύνηση, αλλά και για οικοτουρισμό. Η προστασία του περιβάλλοντος συμβάλλει στη βιώσιμη τουριστική ανάπτυξη της Αλυζίας. Εδώ ένα προστατευόμενο είδος είναι το όνιο και ο γηπαϊτός, που βρίσκονται στα χιονισμένα κανονικά όρια, όπως βλέπετε δίπλα. Πάμε τώρα στο κομμάτι του αθλητικού τουρισμού της περιοχής. Η περιοχή της Αλυζίας προσφέρει δυνατότητες αναρρίχησης και υπαίθριες δραστηριότητες. Έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια από εθελοντές ορειβάτες της περιοχής μας, δημιουργώντας ορειβατικά πεδία, όπως είναι το ορειβατικό πεδίο της Καμιλάφκας, ένα διπλανό που έχει δημιουργηθεί η Εντροπία, και έχει δημιουργηθεί και ορειβατικό πεδίο στο φράγμα του Βάρνακα. Ήδη έχουν δημιουργήσει οι δραστήριοι αυτοί οι άνθρωποι και έναν ορειβατικό σύλλογο, ο οποίος δραστηριοποιείται πάρα πολύ έντονα στην περιοχή, στην ουσία αξιοποιώντας το φυσικό περιβάλλον. Εκεί που οι άλλοι βλέπουν ένα βράχο απλό, εμείς βλέπουμε μια ευκαιρία για αθλητικό τουρισμό και για ανάδειξη της περιοχής. Τα βραχώδη τοπία προσελκύουν φίλους της αναρρίχησης κάθε χρόνο. Ο αθλητικός τουρισμός ενισχύει την επισκεψιμότητα όλο τον χρόνο και οι δραστηριότητες της φύσης συνδυάζονται με το μοναδικό τοπίο της Αλυζίας. Η ανάπτυξη οργανωμένων διαδρομών μπορεί να αυξήσει τη διεθνή προβολή της περιοχής, και μιλάμε και για ποδηλατικές διαδρομές αλλά και για πεζοπορικές. Ήδη έχουν χαρακτεί από πάρα πολλούς επισκέπτες με την εφαρμογή Wikiloc πάρα πολλά μονοπάτια αλλά και ποδηλατικές διαδρομές, και ήδη και ο Δήμος Ξηρομέρου ήδη έχει ενταχθεί σε ένα πρόγραμμα για να χαράξει επίσης και διαδρομές αλλά και μονοπάτια, και αυτό υλοποιείται σύντομα. Πάνω λοιπόν στον τουριστικό οδηγό που προβάλαμε στις διεθνείς εκθέσεις, έχουμε παρουσιάσει όλο τον αθλητικό τουρισμό της περιοχής, που μιλάμε για την αναρρίχηση που αναφέραμε πριν. Πάμε στο κομμάτι των καταδύσεων, που τα κρυστάλλινα νερά μας δίνουν τη δυνατότητα για καταδυτικό τουρισμό, και ήδη στην περιοχή 3 συνεχόμενα χρόνια διεξάγουν
τοπικά έθιμα και τις παραδόσεις. Τα πανηγύρια, οι θρησκευτικές γιορτές αποτελούν σημαντικό στοιχείο της τοπικής ζωής. Η παραδοσιακή μουσική και η χοροί εκφράζουν την πολιτιστική ταυτότητα της περιοχής. Οι κάτοικοι διατηρούν αυθεντικά στοιχεία της καθημερινής λαϊκής παράδοσης και ο πολιτιστικός τουρισμός συμβάλλει στην προβολή και διατήρηση της τοπικής μας κληρονομιάς. Εδώ είναι φωτογραφία από την ζωοδόχου πηγή που κάναμε την εκδήλωση στην εκκλησία. Παραδοσιακό αλυζιακό καρναβάλι, άλλο ένα event το οποίο προσελκύει πάρα πολλούς επισκέπτες. Τοπική γαστρονομία. Πάμε τώρα στην τοπική μας γαστρονομία που αποτελεί σημαντικό στοιχείο της πολιτικής ταυτότητας της Αλυζίας. Η περιοχή φημίζεται για τα φρέσκα θαλασσινά από τους ψαράδες, τα ντόπια κρέατα, το ελαιόλαδο, τα παραδοσιακά προϊόντα. Οι τοπικές συνταγές συνδέονται με την παράδοση και την καθημερινή ζωή των κατοίκων. Η γαστρονομία προσφέρει αυθεντικές εμπειρίες στους επισκέπτες και ο γαστρονομικός τουρισμός ενισχύει την προβολή και την τοπική οικονομία. Αμπελώνες και εινοτουρισμός στην Αλυζία. Εδώ βλέπετε ένα αμπέλι ενός πολύ δραστήριου συμπατριώτη μας, το οποίο πλέον έχει μπει και στον τουριστικό οδηγό και είναι επισκέψιμο από όλους τους επισκέπτες που έρχονται στην περιοχή. Η περιοχή διαθέτει πλούσια αμπελουργική παράδοση και τοπική παραγωγή κρασιού. Οι αμπελώνες για μας αποτελούν σημαντικό στοιχείο του αγροτικού τοπίου. Ο εινοτουρισμός συνδυάζει τη γαστρονομία, την παράδοση και τα τοπικά προϊόντα και οι επισκέπτες μπορούν να γνωρίσουν και τη διαδικασία παραγωγής, αλλά και να γευτούν και τα τοπικά κρασιά. Η ανάπτυξη των επισκέψιμων ενοποιών μπορεί να ενισχύσει τον τουρισμό της περιοχής. Αγροτουρισμός και βιώσιμη ανάπτυξη στην περιοχή μας. Ο αγροτουρισμός συνδέει τον επισκέπτη με την καθημερινή ζωή της υπαίθρου. Οι επισκέπτες γνωρίζουν τοπικά προϊόντα που έχουμε πάρα πολύ καλό μέλι, λάδι και κρασί, καλλιέργειες και παραδοσιακές δραστηριότητες. Η Αλυζία προσφέρει αυθεντικές εμπειρίες κοντά στη φύση και την παράδοση και ο τουρισμός για μας είναι μια ομπρέλα που αγκαλιάζει πάρα πολλές δραστηριότητες, φυσικά και το πρωτογενή τομέα παραγωγής. Η ήπια τουριστική ανάπτυξη προστατεύει το φυσικό και πολιτιστικό περιβάλλον και ο αγροτουρισμός συμβάλλει στην ενίσχυση της τοπικής οικονομίας και της βιωσιμότητας. Έξω ακριβώς στην είσοδο μπορείτε φεύγοντας να γευτείτε τα τοπικά μας προϊόντα και για μας πλέον αυτό το όραμα που είχαμε, το Αλύζια Forum, μια δημιουργία έκθεση τοπικών προϊόντων έγινε πραγματικότητα. Το μεταφέραμε και σε εσάς εδώ σήμερα που μπορείτε να το δείτε κατά την έξοδό σας και να πάρετε και τα δωράκια τα οποία σας έχουμε. Είναι πλέον η σύνδεση των τοπικών προϊόντων με τα ξενοδοχεία και την εστίαση που μπορούν να απορροφούν όλα τα τοπικά προϊόντα της περιοχής. Προτάσεις για την ανάπτυξη του τουρισμού στην Αλυζία. Η Αλυζία έχει πάρα πολύ σημαντικές δυνατότητες περαιτέρω τουριστικής ανάπτυξης. Η ανάδειξη της ιστορίας, της φύσης, της παράδοσης μπορούν να προσελκύσουν πάρα πολλούς επισκέπτες. Απαραίτητη βελτίωση των υποδομών. Θα αναφέρω 2-3 ενδεικτικά. Οδική σύνδεση Ακτίου και με την Ιόνιο Οδό, το λιμάνι μας και τη Μεγάλη Παραλία και φυσικά η τουριστική προβολή. Η ανάπτυξη τώρα των εναλλακτικών μορφών τουρισμού που είδατε πριν μπορεί να ενισχύσει την τοπική οικονομία και η βιώσιμη αξιοποίηση των φυσικών και πολιτιστικών πόρων αποτελεί βιώσιμο στόχο για το μέλλον. Προτάσεις. Πρόταση δημιουργίας ναυτικού μουσείου στο Μύτικα. Η δημιουργία ναυτικού μουσείου μπορεί να αναδείξει την ναυτική ιστορία της περιοχής. Ο Μύτικας συνδέεται διαχρονικά με τη θάλασσα και την αλλιευτική παράδοση. Το μουσείο θα μπορούσε να φιλοξενήσει παλιά εργαλεία, φωτογραφίες και ιστορικά αντικείμενα. Η ανάπτυξή του θα ενισχύσει τον πολιτισμό και τον εκπαιδευτικό τουρισμό. Θα αποτελέσει ένα πόλο έλξης των επισκεπτών για την Αλυζία. Δεύτερη πρόταση είναι η πρόταση δημιουργίας Μουσείου Λαϊκής Τέχνης στο χωριό Αρχοντοχώρη. Η δημιουργία Μουσείου Λαϊκής Τέχνης μπορεί να αναδείξει την πολιτιστική κληρονομιά της Αλυζίας. Το μουσείο θα διατηρεί παραδοσιακά αντικείμενα, εργαλεία και τοπικές φορεσιές. Θα συμβάλλει στη διατήρηση της ιστορίας και των εθήμων της περιοχής και μπορεί να λειτουργήσει ως εκπαιδευτικός και πολιτιστικός χώρος για επισκέψεις από νέους. Η ανάδειξή του θα ενισχύσει τον πολιτιστικό τουρισμό στο Αρχοντοχώρη και στην Αλυζία. Αλυζία, ένας προορισμός με μέλλον. Η Αλυζία συνδυάζει μοναδικά τη φύση, την ιστορία και την παράδοση. Ο Μύτικας, τα κανονικά όρη και οι περιοχές Natura δημιουργούν ένα αυθεντικό προορισμό εμπειριών. Οι εναλλακτικές μορφές τουρισμού που είδαμε πριν μπορούν να συμβάλλουν σημαντικά στην ανάπτυξη της περιοχής. Η προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και του πολιτιστικού, η αξιοποίηση του πλούτου μας αποτελεί επένδυση για το μέλλον. Με σωστή προβολή και βιώσιμη ανάπτυξη, η Αλυζία μπορεί να εξελιχθεί σε σημαντικό τουριστικό προορισμό της Δυτικής Ελλάδας. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.
Πολύ ωραία παρουσίαση, η αλήθεια είναι. Μάθαμε αρκετά πράγματα τα οποία δεν γνώριζα και κύριε Καημενάκη, συγχαρητήρια.